Από την πρωτεύουσα της Κύπρου και τις εγκαταστάσεις του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου, οι ειδήσεις των 8 με την Εμιλία Κενεβέζου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ανεβάζει τους τόνους της έντασης η Τουρκία με αφορμή τη διεξαγωγή της στρατιωτικής άσκησης Νικηφόρος 2007. Με ανακοίνωσή του, το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών καταδικάζει την πραγματοποίηση της άσκησης και υποστηρίζει ότι η διεξαγωγή της συμπίπτει με τις προσπάθειες δήθεν της τουρκικής πλευράς για δίκαιη περιεκτική λύση στη βάση της πολιτικής ισότητας. Και τεντώνει την ίδια ώρα το σκηνή Άγκυρα, κάνοντας λόγο για αδιάλακτη στάση των Ελληνοκυπρίων. Νέα αφορμή βρίσκει και πάλι Άγκυρα. Εκμεταλλεύεται πολιτικά τη διεξαγωγή της άσκησης Νικηφόρος, διατυπώνοντας έντονες καταγγελίες εναντίον της Κυπριακής Δημοκρατίας. Εντελώς απροκάλυπτα κατηγορεί την Κυπριακή κυβέρνηση ότι κλιμακώνει την ένταση στην Κύπρο και απειλεί τη σταθερότητα στην Ανατολική Μεσόγειο με τη διεξαγωγή της άσκησης. Η ανακοίνωση του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών κάνει λόγο για τη σημασία του ρόλου της Τουρκίας στο νησί ως εγγυήτριας δύναμης για τη διατήρηση, όπως υποστηρίζεται, της ειρήνης. Προβάλλεται επίσης ο ισχυρισμός ότι η εθνική φρουρά επιδόθηκε δήθεν σε πράξεις βίας εναντίον τουρκοκυπρίων μετά τη διακοπή της συνδιοίκησης, όπως αναφέρει, στην Κύπρο το 1963. Το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών καταδικάζει την πραγματοποίηση της άσκησης Νικηφόρος και υποστηρίζει ότι η διεξαγωγή της συμπίπτει με τις προσπάθειες δήθεν της τουρκικής πλευράς για δίκαιη περιεκτική λύση στη βάση της πολιτικής ισότητας, που κατέληξε σε αδιέξοδο εξαιτίας, όπως ισχυρίζεται, της αδιάλακτης στάσης των Ελληνοκυπρίων. Η άσκηση Νικηφόρος 2007 βρίσκεται σε εξέλιξη από χθες. Χθες έγινε η κατάταξη των εφέδρων στο στρατόπεδο Στέλιου Μαυρομάτη στο Σταυροβούνι. Η άσκηση διευθύνεται από το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Φρουράς. Συμμετέχουν στρατηγία, συγκροτήματα, μονάδες και ανεξάρτητες υπομονάδες της Εθνικής Φρουράς, καθώς και μεγάλος αριθμός εφέδρων και εθνοφυλάκων. Η άσκηση διεξάγεται σε ολόκληρο τον ελεύθερο χερσαίο, θαλάσσιο και αέριο χώρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, με τη συμμετοχή σχηματισμών και συγκροτημάτων. Να αποδιοργανώσετε τις συγκριτικές δυνάμεις. Οι εκρήξεις που βλέπετε μπροστά σας απεικονίζουν τις βολές του εχθρικού πυροβολισμού. Αύριο θα πραγματοποιηθεί νυχτερινή επιθετική ενέργεια με πραγματικά πυρά μηχανοκίνητου λόχου πεζικού στο πεδίο ασκήσεων Κάμπος του Νείλου. Η διεξαγωγή της τελικής φάσης θα γίνει το ερχόμενο Σάββατο με πραγματικά πυρά στο πεδίο ασκήσεων Καλού Χωριού, παρουσία της πολιτικής ηγεσίας. Η άσκηση Νικηφόρος 2007 θα ολοκληρωθεί την Κυριακή 14 Οκτωβρίου. Τηλεφωνικός τώρα μαζί μας ο Υπουργός Άμυνας Χριστόδουλος Πασαρδής. Κύριε Υπουργέ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Κενεβέζου. Συνηθίζετε να κινείτε έτσι άγκυρα, δηλαδή κάθε χρόνο κατά τη διάρκεια της άσκησης Νικηφόρος, ή είναι κάτι που πρώτη φορά συμβαίνει? Ήταν αναμενόμενη αυτή η ανακοίνωση του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών. Κάθε φορά που διεξάγεται η άσκηση της Εθνικής Φρουράς, η Άγκυρα αισθάνεται την ανάγκη να εκδώσει μια ανακοίνωση διαμαρτυρίας για να επαναλάβει απλώς το προκλητικό εαυτό της. Δεν είναι λοιπόν η πρώτη και ασφαλώς ούτε η τελευταία φορά που η Τουρκία διαμαρτύρεται για νόμιμες πράξεις του νόμιμου Κυπριακού κράτους. Εθισμένη όπως είναι η ίδια στην παρανομία, αδυνατή ή προσποιείται ότι αδυνατεί να αντιληφθεί και να αναγνωρίσει την νομιμότητα στη βάση και στα πλαίσια της οποίας διεξάγεται τώρα η άσκηση Νικηφόρος. Κύριε Υπουργέ, όμως μήπως αισθάνεστε ότι η τόνη είναι λίγο πιο ανεβασμένη φέτος? Δεν γνωρίζω αν είναι πιο ανεβασμένη φέτος η τόνη ή αν είναι απλώς ανεβασμένη. Είναι και αυτό μια πάγια τακτική της Τουρκίας να δημιουργεί κάποιο είδους ένταση. Εν πάση όμως περιπτώσει, αυτό που θέλω να πω, κύριε Κενεβέζου, είναι ότι η διεξαγωγή στρατιωτικών ασκήσεων στις ελεύθερες περιοχές της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι αναφέρετο δικαίωμα του κυρίαρχου κράτους μας. Και για την άσκηση αυτού του δικαίωματος δεν απαιτείται η εκ των προτέρων συγκατάθεση του εισβολέα και κατακτητή των εδαφών μας, που για 33 ολόκληρα χρόνια επιμένει να αποκαλεί πράξεις ειρήνης τα εγκλήματα
τις παρανομίες και τις αυθαιρεσίες. Βεβαίως, κύριε Υπουργέ, εδώ η Άγκυρα λέει πως απειλείται η σταθερότητα στην Ανατολική Μεσόγειο από τις κινήσεις. Η μόνη απειλή κατά τη σταθερότητα στην Ανατολική Μεσόγειο προέρχεται από την ίδια την Τουρκία. Η Τουρκία είναι ο μόνος και αποκλειστικός ταραχοποιός της περιοχής. Αυτό το προνόμιο το έχει μόνο η Άγκυρα και κανένας άλλος. Κύριε Υπουργέ, θα υπάρξει αντίδραση, απάντηση, αν θέλετε, της Κυπριακής Δημοκρατίας? Τι εννοείται απάντηση σε αυτό? Η απάντηση δίδεται με τη δήλωση τη δική μου. Όχι κάτι περισσότερο. Ούτε κάτι περισσότερο, ούτε κάτι λιγότερο. Ίσως και να μην χρειαζόταν και κανένα σχόλιο. Πρόκειται για συνηθισμένους, τετρισμένους ισχυρισμούς της Άγκυρας που δεν αντέχουν σε καμία λογική. Ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.